Χατζιαθανασίου, ο οποίος μετά τη Βέρεια έκανε μια πολύχρονη καριέρα στον Παναθηναϊκό και την εθνική ομάδα και τώρα πλέον βρίσκεται στην Κόρινθο, αντιμέτωπος με την παλιά του ομάδα, τον Παναθηναϊκό, όπως και ο Ντάνουτ Λούπου. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν δύο παίκτες του Παναθηναϊκού, οι οποίοι είχαν παίξει στην Κόρινθο και οι δύο όμως βρίσκονται στον πάγκο. Είναι ο Κουρμπανάς και ο τερματοφύλακας Αμπαδιωτάκης. Βγαίνουν λοιπόν οι δύο ομάδες, σε λίγο θα ξεκινήσει το παιχνίδι. Όπως βλέπουμε το γήπεδο αριστερά εδώ είναι ο πυρήνας των φανατικών οπαδών της Κορίνθου, οι οποίοι έχουν δημιουργήσει μια έντονη ατμόσφαιρα υπέρ της ομάδας τους, που πήγε τόσο καλά στον πρώτο γύρο. Πρώτη επαρχιακή με 17 βαθμούς μαζί με τον Όφη. Ενώ δεξιά, όπως βλέπουμε το γήπεδο, την πλευρά δηλαδή που έχει παραταχθεί ο Παναθηναϊκός, είναι ο πυρήνας των οπαδών του πρωταθλητή, που έχουν έρθει από την Αθήνα, αλλά και αρκετοί που βρίσκονται εδώ στην Πελοπόννησο και αρκετοί φαντάροι ανάμεσά τους. Εδώ λοιπόν οι οπαδοί του Παναθηναϊκού με τα πανό και τα πράσινα